Τι κρατάς, μαμά? Τίποτε, μάνα μου. Μια φωτογραφία από το παρελθόν. Εσύ ο παπάς. Κάποιος την έστειλε αυτή τη φωτογραφία. Τι προτείνεις να κάνουμε? Να την πάρουμε και να τη μελετήσουμε προσεκτικά. Εσύ! Περίμενε! Πού είναι ο Γρηγόρης! Ανδρέου, Χριστίνα του Γρηγόρη. Του Γρηγόρη Ανδρέου. Ξέρω τι είναι τούτη. Είναι νοσοκόμα. Ποια νοσοκόμα? Ρε, τούτη που υποψιάζεται ο Αθανασιάδης που επέψεται να μην παρακολουθήσει ότι έβαλε μποτούν την ναφθαλίνη μες στον ορών της Ελλήνας. Θέλω να μιλήσουμε. Ναι. Ναι, να μιλήσουμε. Τι να πούμε, Ενώ που κοντά. Γεια. Γεια. Λίγα μου τι καμίζαμε. Αγαπώς. Εντάξει, είναι πολλά ανήθικο το που κάνουμε. Να βάλουμε το γιο μας να κλέφει φωτογραφία από τη μάμα μου. Τι θα κάνουμε, ρε αγάπη μου, αφού μας άφησε άλλη επιλογή η μάνα σου. Για τη Μαρία που θέλω να σου πω. Για τη Μαρία. Ναι, ρε, είπα σου θέλω να το πάρεις κατά. Απλά τη Μαρία, εγώ, σαν Γιώργος, δεν την πάω καθόλου. Και τι σκέφτεσαι να κάνεις τώρα? Σκέφτομαι να πάω πίσω. Καλά, και να μείνει η υπόθεση ανεξιχνίαστη, ρε, είσαστε σοβαροί. Ώστι να μας την ξανακρούζουν. Άντε ρε Λοΐζο, Και τούτη την φορά να την κρούσουν ολόκληρη, καταλάβε. Λοΐζο, ρε. Έχει απόλυτο δίκιο. Εμένα μου φαίνεται πάρα πολύ κουλό να μην συνεχιστούν οι έρευνες. Μίλησα πριν με τον Γιώργο και είπε μου, επειδή είναι εκείνος που κάνουμε τα connection με την ασφαλιστική, είναι δίκαιο να τα μοιραστούμε 50-50. Και πώς είναι δίκαιο να τα μοιραστείτε δηλαδή? 75-25. Τα πράγμα, ρε! Δεν ξέρω μαγιά μου έκανες, μα την καρδούλα μου την ξεκάνες. Αν είμαι ο έρωτας σου πες το, δεν είναι βλέμμα, αυτό είναι ηφαίστειο. Ήτανε γραμμένο πώς να τα αποφύγω. Σήμερα σε βρήκα κι αύριο θα φύγω. Αχ, ζαϊδιά στη φτωχή μου καρδιά. Αχ, κεραυνός, πώς να βγω ζωντανός. Παραλέ μου φοβό, κάμε πήρες την ώρα μου, μάνα μου. Τι κάνεις? Τίποτα αγαπημένο, ξεκουράζω τα βλέφαρα μου. Εννοώ γενικά. Σε πολύ καιρό να τα πούμε. Να περάσουμε λίγο χρόνο μαζί σαν δύο καλές φίλες. Να κάνουμε bonding. Μα τι ωραίο να ξαν που έχεις καλές τις ξένες γλώσσες. Μάνα μου τη φοβόκα μου, την καλή μου, την κόρη που θέλει να κάνει bonding με τη γιαγιά της. Πώς πέρασες στις φυλακές? Έμαν και πια φυλακές. Κρατητήριο επία και έκανα μόνο μια νύχτα. Όχι, εγώ είπα στις φίλες μου ότι ζουν στις κεντρικές φυλακές και έκανες πρόβες μαζί με τη Ζών Κυπριανού. Και θα είμαι εγώ πρωταγωνίστρια ασφαλώς ψωνάρα. Γιαγιά, εμένα να πάρεις σύνταξη. Πώς πέρασες τη μέρα σου? Νιώθω έτσι, ξέρει, Παναγία μου έτσι πολλά κουρασμένη και λέω να πάω να ξεκουραστώ λίγο. Μα που τα τώρα, η πιο cool γιαγιά του κόσμου να παίζει που τα τώρα, πολλά νωρίς. Πολλά νωρίς, α? Ναι ρε γιαγιά. Μάνα μου, γνήσιον αγκόνι μου, μάνα μου, τι καταφερτσού που είσαι. Εμπούμενα μου πήρες. Νάσο! Τι γρευκίζαμε? Τι γυρευκάμε? Τι γυρευκώ, εσύ δεν γυρευκίζαμε. Γιατί μου κάνεις ανακρίση τώρα, γιατί μου κάνεις ανακρίση γιαγιά? Είπα δεν είμαι μωρό, γιατί μου κάνεις ανακρίση? Είμαι σχεδόν 18 χρονών, γιατί μου κάνεις έτσι γιαγιά? Κύριε Λέισο, με γιατί κάνει έτσι? Τι του είπαμε? Γιαγιά, εν το θωρείς. Περνά τη φάση του. Τι εννοείς όταν λες εν την πάρεις? Δεν ξέρω ρε αγάπη μου, σαν άνθρωπος καλεί μου κάτι πολλά αρνητικό.
Τι είναι, κύριε Λέισον, έτσι ξαφνικά? Είναι έτσι ξαφνικά. Είναι που την πρώτη στιγμή που την είδα, και όσον τη ζω, παραπάνω ενισχύεται. Τέλος τη ζεις δηλαδή. Που είμαι και μες στον άγγελο, ρε αγάπη μου. Συνέχεια και με η Μαρία. Και πραγματικά δεις πώς μιλάς σε τον φίλο της, λιώνει τον η μίλα μου. Κάμνει τον ότι θέλει, ευνούχησε τον τέλεια. Δυναμική η Μαρία, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι κακός άνθρωπος. Δεν ήταν και λαλό σου απαραίτητα ότι είναι κακός άνθρωπος. Εσείς δηλαδή να τσακωθήκετε ποτέ? Εντάξει, η αλήθεια τώρα που το λαλείς, τσακωθήκαμε πριν 1,5 χρόνο. Και δεν της μιλούσαμε ούτε εγώ ούτε η Βίκη. Γιατί? Επειδή πριν να φτιάξει η Μαρία με τον Δημήτρη, ήθελε τον η Βίκη. Α, εφαντείς τον κόμενο δηλαδή. Είναι έτσι ακριβώς τα πράγματα. Εντάξει, ήμασταν και εμείς κάμποσες. Τέλος πάντων, εγώ εκείνο που θέλω να σου πω είναι ότι η Μαρία είναι άνθρωπος που σίγουρα μπορεί να είναι εκατός οι κουβέντες. Δηλαδή, άλλα να πει στον έναν, άλλα να πει στον άλλον, και είμαι σίγουρος ότι μπορεί να έρθει να με κατηγορήσει και εμένα σε σένα. Γιώργο, μάνα που λαλείς, όχι μάνα μου, αν έχει τίποτε με την Μαρία, νομίζω υπερβάλλεις, εντάξει, χαλάρωσε λίγο. Τέλος πάντων, εγώ τούτον ήθελα να σου πω, τούτη είναι η απόψη, αν θέλεις κρατάς, τι να θέλεις, δεν την κρατάς. Τέλος πάντων, άλλαξε θέμα. Όχι, μην με διακόψεις. Πριν με διακόψεις πρέπει να τελειώσω, γιατί αν με διακόψεις δεν ήξερα πότε να βρω το θάρρος να σου πω εκείνο που θέλω. Ήρθες στη ζωή μου και έφερες νόημα. Ξέρεις, πριν σε γνωρίσω είχα μόνο την αδερφή μου, δεν είχα κανέναν άλλον, και μετά γνώρισα σε σέναν και ένα ακουστεί αστείο. Ξέρω το ότι είναι ακουστεί αστείο, αλλά πραγματικά έτσι νιώθω. Ήρθες σαν τον υπότιμ πάνω σε έναν άσπρον άλογον, όπως σε φαντάζομαι όταν ήμουν μικρή, και έσωσες με. Τώρα να μου πεις που τι πράγμα σε έσωσε, Ελίνα μου, θα σου απαντήσω που την αντίληψη που είχα για τους άντρες πριν σε γνωρίσω. Δηλαδή ότι οι άντρες εσκάρτη. Εσύ απόδειξες το αντίθετο. Και όταν λαλώ ότι σε αγαπώ, δεν το λέω επιπόλαια. Καθόλου επιπόλαια, έχω πλήρη συνείδηση. Αγαπώ σε τόσο που πονώ. Πονώ πάρα πολύ. Τώρα μπορείς να μιλήσεις. Ελίνα μου, είμαι σε σχέση. Ναι, ξέρω το. Και είμαι και πολλά καλά σε σχέση μου. Είσαι όμορφη, είσαι γιατρός, ταιριάζουμε. Ναι, ταιριάζουμε. Ταιριάζουμε. Αν ήταν άλλες οι καταστάσεις, αν ήταν άλλες οι συνθήκες, μπορεί ίσως κάτι να γίνεται μεταξύ μας. Αλλά όπως σου είπα, είμαι με την Μαρία και είμαι καλά. Αγαπάς τι? Εντάξει, δεν νομίζω να υπάρχει λόγος. Όχι, χρειαζόμαι να το ακούσω. Αγαπάς τι? Πεθανίσκω. Ελίνα μου. Δεχτών. Ναι, άκουσα. Δεν ήθελα να σε φέρω σε δύσκολη θέση και συγγνώμη, δεν είχα σκοπό. Με έφερες σε δύσκολη θέση. Πρέπει να φύγω. Μέσα σε κρατούσα να πρέπει να πάει σπίτι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με άκουσες. Να τα πούμε σε δύο μέσα στο νοσοκομείο. Γεια σου, Δημήτρη. Μα νιστάζω, μάνα μου, είμαι κουρασμένη. Να πάω να ξαπλώσω λίγο. Για λίγη ώρα. Μα τώρα σοβαρά πράγματα του, τα μεγάλη γυναίκα. Μεγάλη γυναίκα εσύ, νεότατη. Μα για σένα που λαλώ, μάνα μου. Δηλαδή, να τα καμίσεις εσύ και να κρυφτώ εγώ. Ναι, κάμε το για εκείνες όλες τις φορές που κρύφτηκα και ξύχνε. Μα ήξερες το? Μα φυσικά. Εντάξει, για τελευταία φορά μόνο, να, εντάξει. 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, 105. Του έπιατη. Μπράβο, αγάπη μου. Μπράβο, ρε μεγάλη.
Άντε, τέλειωνε, ευκάρτηκα μια φωτογραφία να την πάρω κάτω πριν έρθει η Αία. Έχεις δίκιο. Ορίστε. Thank you. Ναι, άντε. Έφυγε. Γεια. Γεια. Ας πω. Τι είναι τούτο? Μια λίστα με κάτι πράγματα που να μου κάνετε για να μην πω τίποτε της γιαγιάς. Τι στο καλό θέλει τα 40 μπουκάλια κάτω των 100 ml? Τι είναι αυτό το κάτω? Κάτω λέω μικρό. Κάτω. Κάτω. Sorry, δεν ήθελα να σας το χαλάσω. Όχι, Ιωάννης, μεν εντάξει. Βίκυ, είπες ότι... Είπα ότι μπορεί να πάω πίσω στο Χρήστο. Oh, this is great news. This is so great news. Πώς το αποφάσισες? Να αποκτήσουμε έναν μωρό μαζί. Ναι, αλλά δεν είναι μόνο αυτό, right? Όχι, δεν είναι μόνο τούτον. Αγαπιούνται κιόλας. Yeah. Ναι, αγαπιούμαστε. Okay. Και με το group, τι θα γίνει? Τούτο είναι κάτι που πρέπει να το συζητήσω με τον Χρήστο. Okay. Yeah. Τι λες ρε Άγγελε? Λοίζο, ερέμησε. Μωρό μου, τι λες? Έτσι με πρότεινε και θεώρησα το σωστό. Σωστό! Σωστό να πιάσει το 75%! Όντως, Άγγελε μου, λίγο παράλογο. Να τον πιάσεις τώρα πίσω και να του πεις εμετάνωσες. 50-50. Και αν έχει πρόβλημα να έρθει να το συζητήσει μαζί μου. Γίνεται. Γιατί δεν γίνεται? Γιατί υπόγραψα. Να μπορεί. Άγγελε. Να του σύψουμε, δεν θέλει! Για όνομα του Θεού! Αφήσεις με ρε σταυρούλα και έτσι όπως είμαι τώρα να μου μπήξεις μαγέρι, έφτα κάνω γέμα. Άντε ρε απά τώρα. Μην κάνεις έτσι. Ενέχει ρε απά. Νόμιζα ότι ήσουν αρκετά υπευθύνος πλέον να αναλάβεις την ταβέρνα, αλλά φαίνεται ότι έκανα μεγάλο λάθος. Εγώ πήγαινε η όρεξη μου. Άτε ρε Λοίζο. Το καλό που σου θέλω, έβρε τρόπο να τα σάσεις. Θα πανικόπη μου μια ζωή χαμένη εμένα, ρε κατάλαβες! Πιστεύεις τώρα ότι κάτι κρύφηκε του τη φωτογραφία? Ξεκάθαρα. Έστειλες του Χρήστο? Τώρα. Του τη στέλνω. On fire, no one could save me but you. It's strange what desire will make foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you. I never dreamed that I'd love somebody like you.
Ναι. Χριστό, Νίκη. ενοχλώ. Όχι. Τι κάνεις, είσαι καλά? Καλά, εσύ. Καλά. Μισό λεπτό να πει έχω μήνυμα. Θέλεις να κλείσουμε να το δεις? Όχι. Θεωρώ το μετά. Οκ. Είσαι σπίτι? Ναι. Εσύ. Κι εγώ. Είσαι μόνος σου? Όχι, οι άλλοι κοιμούνται. Και εσύ κάθεσαι και βλέπεις ταινία και τρως σοκολάτα κρυφά. Ναι. Πόσο καλά με ξέρεις, α. Ισχύει. Επιθυμήσα σε. Ναι, κι εγώ. Και σκέφτηκα... Sorry, μισό λεπτό. Σκέφτηκα αν το θέλεις και εσύ... Να επιστρέψω σπίτι. It's strange what desire will make foolish people do. With you. Τι κάτσαμε τώρα απόξω από το σπίτι του Παμπουθιού και σέπομαι και κλέπομαι, πραγματικά είναι κατάλαβα, συγχύστηκα ρε Νικολή. Ρε, μα άμα μιλάω Χριστάκης, τα μισά ακούεις? Είμαι πολλά συγχυσμένος, πολλά. Τούν την περίοδο δεν είμαι καλά ρε Νικολή ρε κουμπάρε, πήρα μόνο μου. Ναι, ο νους σου φτερογίζει μεταξύ μιας Σιλβάνας και μιας Δέσποινας. Ακριβώς, φτερογίζει ελάλης τίποτε. Εν είπαμε ότι πρέπει να πάμε να βρούμε την Στυλιανή Χριστίνα. Ναι. Και ότι ο μόνος που την ξέρει είναι ο Πάμπος. Ναι. Συνέχισε το εσύ που θα με κοιτάς. Όχι, συνέχισε εσύ, εσύ το ξεκινίες. Πρέπει να την έβρουμε να την μιλήσουμε. Λοιπόν, και τούτος ο Πάμπος για κάποιο λόγο είναι πολλά μυστικοπαθής μαζί της. Οπότε παρακολουθούμε τον, μπας και άθελα του οδηγήσει ματσίνος κοντά της. Καλά ρε, αν αποφασίσει του όσο χαλόφτας να πάει μετά από μια νεύτωμα να βρει τη Στυλιάνη. Να παρακολουθούμε την νεύτωμα του τον λειψιμιό. Σήμερα θα τον παρακολουθούμε κύριε Πάφιε, σήμερα. Αν πάει σήμερα, αποφασίζουμε να μου να κάνω. Νάστε. Κάτι πρέπει να σκεφτούμε να περάμε την ώρα μας πιλέ. Έλα να σου πω, παίζεις πες βρες. Application στο κινητό. Κάνεις μια ερώτηση και όχι 10 πράγματα να απαντήσω. Ξεκινάς, ακούω. 10 τρόπους με τους οποίους μπορείς να παρακολουθήσεις έναν άτομο. Πέ. Κάμνη μας πλάκα. Περιπέζουμε. Πια μας δείξουν τα application. Να παρακολουθούμε. Κύριε Λέισον, κύριε Λέισον. Καλημέρα. Καλημέρα. Ευχαριστώ. Να μόνο μου κρατάς και εσύ μούτρα τώρα. Ναι, Λοΐζο, να σου κρατώ και εγώ μούτρα. Βέβαια. Πάλι ο Λοΐζος να βγει ο κακός. Καλό ποιος άλλος ήταν να βγει. Είναι θέμα να είσαι κακός. Απλώς ξέρεις πολλά καλά ότι μ' αρέσει να τσακώνεστε, μαραζώνω. Ειλικρινά τώρα ρε Σταυρούλα. Πιστεύεις ότι έχω άδικο? Είναι θέμα δίκαιου ή άδικου, ενώ ο τρόπος σου δεν ήταν σωστός. Με συγγνώμη ρε Σταυρούλα που δεν του είπαν μπράβο και μου συγχαρητήρια Άγγελε που του έδωκες το 75%. Συγγνώμη Σταυρούλα, λάθος μου. Α, συνεννοούμαστε. Σταυρούλα, εγώ τούτον τον άνθρωπο, τον Γιώργο, δεν το θέλω μες στα πόθηκια μας. Κολλά της Δάφνης, διότι ξεκάθαρο για μένα ότι της κολλά. Τας δηλαδή ό,τι θέλει η Δάφνη. Εγώ θωρώ την που σφίγγεται κάθε φορά που συναφέρνουμε το όνομα του. Καλό πως εμπεί μου μια υποψία δηλαδή πως έγινε έναν που κοντά και να της κολλά που καρισεύτηκε να γίνει συνέτερος μας στην ταβέρνα. Πολλά φοβούμαι ότι έβασταν πακύρα τσακιστήν τούτος. Είπα σου το μέσες άκρες. Ακόμα
Δεν έκαμε τίποτε για την ανακαίνιση. Δεν έβαλε ούτε μπακύρα και λένε μας ότι έδωκε πολλά λεφτά σε άλλο project. Μόνο εμείς αγοράζουμε. Με τα δικά μας τα ριάλια. Και λένε μας ότι να μας τα δώκει όλα συνάμενα στο τέλος. Και τώρα έρχεται να ζητά το 75% των λεφτών της ασφάλειας. Σου πω κάτι, Σταυρούλα. Μετά και από τούτον, άρκεψα να σιγουρεύκομαι στο νου μου ότι είναι τούτος που έκρουσε την ταβέρνα. Παναγιά μου, αγάπη μου. Εγώ είμαι αγάπη. Και θαυμάζω. Γιατί? Γιατί. Και τούτο. Ναι. Τώρα που το ανέφερες, θέλω να σου δώσω κάτι. Που ήθελα από τα χτες να σου το δω δηλαδή, αλλά είναι πρόλαβα. Μωρό μου, τι κάνεις τα. Να φύγω. Όχι. Να υποθέσω τη βαλίτσα να τη φέρω εγώ, α! Ναι. Αφού είναι κρατική σου. Εγώ ξέρω εσύ. Εσύ. Ήταν να μου δοκίσει. Τι είναι. Είναι ότι πιο όμορφο είδα ποτέ στη ζωή μου. Δεν καταλάβω και τίποτε απλά. Είναι το πιο όμορφο. Ναι. Λυπούμε που πρέπει να τη χαλάσω λίγο την τη στιγμή, αλλά... Τώρα έκαναμε καλά που ήρθαμε να πιούμε καφέ με τη Μελίνα. Εσύ δεν τη συμπαθούσες τη Μελίνα? Συμπαθώ τη Μελίνα. Η Μελίνα είναι κολλητή μου και για τον που το είπα ρε Δάφνη. Αλλά φοβάται ότι θα τα σπουρτίσει ούλα για τον Γιώργο. Αυτός είναι ο φόβος του. Sorry ρε παιδιά, είναι κολλητή μου να μην έχω την έννοια της. Δημήτρη, το καλό που σου θέλω, μην πεις κουβέντα. Εγώ θα αποφασίσω πότε θα μιλήσω στη Μελίνα. Να προσπαθήσω, αλλά σας εγγυούμε τίποτα. Πάρ' το και φύγετε. Α, όχι. Εγώ μια χαρά είμαι δάμε. Δημήτρη, δεν θα πεις τίποτε, γιατί θα σε δέρω. Του Χρήστο πότε να το μιλήσουμε. Αφού είπαμε ρε αγάπη μου, είπε μας ο Θείος όλους να περιμένουμε. Να συνεννοηθούμε πρώτα μεταξύ μας. Ο Θείος μου θέλει να περιμένουμε για να μην τον πιάσει ο Χρήστος στον άλλο το που ζάζει για αυρόν πελάν του, γι' αυτό. Παιδιά, στο να αφήσουμε τον άνθρωπο να ηρεμήσει λίγο από τα προβλήματα. Τώρα γυρίσει η κοπέλα του στο σπίτι και μετά του φορτώνουμε και το δικό μου το θέμα. Τέλος εμπλεχτήκε έτσι η ιστορία. Δεν ξέρω, αλλά σταματήστε γιατί έρχεται η Μελίνα. Παναγία μου, Παναγία μου, Παναγία μου. Μην μιλήσεις. Τι κάνετε, μια χαρά καλά. Όχι, σε παραγγείλετε καφέ. Να το πιω, καλό. Να πάεις. Όχι, παιδιά, ναι, στα βούλα. Έτσι νιώθω. Τι λες ρε Λοΐζο. Κοινό που άκουσε Σταυρούλα. Η φωτιά στην ταβέρνα ήταν δουλειά δική του. Σταυρούλα. Εσύ που είσαι σαν μάνα του Άγγελου και σύγχυσες τους που είδες τον Γιώργο έξω από το σπίτι μας μέρα μεσομέρι και αναρωτιέσουν αν ήταν ο Γιώργος ή ο Άγγελος και θα τον σύγχυζε ένας ξένος άνθρωπος άγνωστος μες στη νύχτα που τον είδες να βουρά. Εν τον Άγγελο που ξέρουν στην γειτονιά της ταβέρνας, όχι τον Γιώργο, λογικό να τους συγχύζουν. Και τούτα ούλα για τους παράες. Για να πιάσει τα ριάλια από την ασφάλεια. Σιώπα ρε Λοΐζο, σιώπα, μην το λες το πράγμα. Σταυρούλα. Σιώπα. Δική του η ταβέρνα τώρα. Είναι που θέλεις δηλαδή να κάνει, να την κλείσει. Και να μείνει και εσύ και ο Άγγελος να γυρεύκεται ένα μεροκάματο να ζήσετε. Ας είσετε το νου σας πριν. Είναι το εδώ και το 51% αφού δεν είσαστε σίγουροι για εκείνον. Είναι μόνο τα πράγματα. Σταυρούλα, ξέρεις πολλά καλά σε τι φάση είμαστε τότε. Έπρεπε να μπει κάποιος μέσα στην ταβέρνα, στην εταιρεία, συνέτερος. Ήρθεν τούτος, επούλησε μασμούρι, δεν ξέραμε τον που μιτσί. Δεν ξέραμε όμως ότι έτσι απατεώνας. Λοΐζο, σε παρακαλώ, με λαλείς μεγάλες κουβέντες. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε αν δεν είμαστε σίγουροι. Ούτε να μιλήσουμε σε κανέναν μπορούμε.
Τα κοπελούθια μας ετοιμάζονταν να μιλήσουν του Χρήστου. Η Μαρία, η Δάφνη και ο Δημήτρης. Και εσύ που το ξέρεις, είπα σου το? Όχι, δεν μου το είπα ξεκάθαρα, αλλά κατάλαβα το. Και μιλήσαν του, τι του είπαν? Είπαν του το? Είπα τους εγώ να μην μπουν τίποτε του Χρήστου, να μην κάνουν τίποτε, διότι όπως ξέρεις και εσύ πολλά καλά, ο Χρήστος είναι ικανός να κάνει καμιά μπελάρα, να πάει να τον έβρει, να τον δέρει, αν όχι τίποτε χειρότερο, και να μπερδέψει. Και να το δικιόψουν και από την αστυνομία. Διότι τούτος φαίνεται έχει γνωριμίες και μέσα παντού στα βρούλα. Εμπουκίνους τους τύπους που ξέρουν να ελίσσονται, να φτιάχνουν κούπες άπανες και να επιβιώνουν. Λοΐσο, κάτι πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να τον εξισεπάσουμε. Άντε, πέ μου να δούμε τι αποφάσισες να κάνεις με τον γκρουπ. Σκέφτηκα το πολλά. Και, πού κατέληξες? Ξέρεις πόσο μου αρέσει και το πράγμα, ρε Χριστό μου. Ναι. Εν το όνειρο μου έμεινα. Δεν ήξερα αν θα ακούς το ψωνάρα, αλλά είμαι καλή σε τούτο. Και εν τούτο που με βοήθησε να ξεπεράσω το χαμό του πρώτου μας μωρού. Και τέλος πάντων νομίζω είναι άδικο που έχω έναν όνειρο και είσαι μαζί μου σε αυτό το πράγμα. Άφησε με να τελειώσω να... Τι? Είμαι μαζί σου, λέω. Που τη στιγμή που τα αγαπάς και εγώ αγαπώ εσένα, τότε αγαπώ και μου που αγαπάς. Είσαι σίγουρος? Ναι, εντάξει. Είναι και το καλύτερο μου να πω την αλήθεια, αλλά άμα το θέλει το μωρό μου, φτάνει να τραγουδάς σε καλά, αξιοπρεπή μαγαζιά, με καλόν κόσμο, και να ερχόμαστε και εμείς και να σε θαυμάζουμε. Έτσι, όμορφα, ήσυχα και παρεΐστικα. Τούτο θέλω κι εγώ. Ήσυχα και παρεΐστικα. Είσαι υποφίλιο της καρδιάς μου. Αγαπώ σε. Εγώ αγαπώ σε πιο πολύ. Όχι, εγώ αγαπώ για δύο. Ναι, αλλά εγώ αγαπώ δύο. Τι εννοείς, επάσχυνα? Χριστός, ποιο μηνών είναι ακόμα? Παναγιά μου, τι είναι να περάσουμε τις ορμόνες σου, αλήθεια? Να περάσεις δύσκολα. Πού πάει, σε λαβά? Κάνω μπάνιο. Μαζί? Όχι. Τώρα από επάσχυνα. Ήρθα. Δημητρία, ρε. Μελίνα μου. Σε φιλήσα. Ρε, θυμήσα. Πολιτή μου, Μελίνα μου, κάτσε. Δεν μου τα νέα σου, σύντορα να σε δω. Ήταν να μας πει τώρα ο Δημητρής. Όχι, εχειρίσεις νεφροπάθειες γιάς. Ναι, μα τα νέα να σου πω εγώ, Μελίνα μου, όπως λέει και η Μαρία, εχειρίσεις με νεφροπάθειες γιάς. Μόνο για τη δουλειά μιλώ πλέον. Καλά. Εσύ είσαι καλά? Ναι, γιατί να μην είναι καλά. Εντάξει, αγάπη μου. Η Δάφνη μου ερώτησε. Καλά είμαι, μια χαρά. Επειδή χτες δεν ήθελες να έρθεις στη Μαρία, αν ήσουν κάπως. Εντάξει, τώρα είμαι καλά. Σίγουρα. Ναι, μια χαρά. Επειδή φαίνεσαι λίγο... Όχι, πλέον στις μέρες μου και με έχει πιάσει, κατάλαβες το. Α, κατάλαβα. Εσύ, Μελίνα μου, όλα καλά? Μια χαρά, είμαι λίγο κουρασμένη. Είσαι καλά? Όχι, δεν κοιμήθηκα. Είμαι με πόρτα με τον Γιώργο και έμεινα σπίτι του, μετά ξέρετε. Α, τι ωραία. Είπα τον Άρτη μεταξύ. Τι ωραία! Ποιος είναι να έρθει ο Γιώργος σου? Ναι, είπα τον Άρτη για καφέ. Πειράζει? Όχι καλέ. Όχι καλέ. Τι να πειράξει? Έλα μου, ντε. Δεν πειράζει. Ναι. Αμερική, Ρωσία, Κίνα, Ιαπωνία, Κουάλα Λουμπούρ, νησιά Φίτσι, Δανία, Νορβηγία, Φινλανδία, Ισλανδία, γενικά όλη η Σκανδιναβία. Τέλος χρόνου. Και το Βέλγιο βάρ. Τέλος χρόνου. Βάρ μωρέ και το Βέλγιο. Ένα το πκερόεις. Να σου το βάλω ρε, αλλά δεν πιάνει τίποτε ρε. Γιατί? Τέλος γιατί, zero. Τα zero. Zero ρε, zero. Ρε, μα περιπέζεις με είπα όλον το χάρτη ρε. Είπες όλον το χάρτη με τις 10 πιο πλούσιες χώρες ρε. Η ερώτηση ήταν οι 10 φτωχότερες χώρες με το κατακεφαλή εισόδημα για το 2019. Πέμουν τα παιχνίδι το λαλούν του να στείλω mail παραπάνω. Έτον. Ποιον? Τον Πάμπο ρε. Εγλίωνα ρε. Κίστα ρε, πέσα τα πιζόν του. Το μαγαμό. Στάρτα ρε να πέσα τα πιζόν του λάλο σου. Όταν με το ξέρει ρε. Ρε πότε θέλει, μπούσε τελικά εσύ. Γιατί είμαστε τρέμμα. Πάμε. Έλα, Χριστό. Έλα, Κώστα. Sorry για το μήνυμα που μου έστειλες χτες, αλλά άρχισα να το δω.
Και όταν το είδα μετά, άστα, ξέχασα το τέλεια. Τέλος πάντων, έλα σου πω, εξηγά μου λίγο για τη φωτογραφία. Κοίταξε. Στη φωτογραφία είναι η πεθερά μου, ο συγχωρεμένος ο πεθερός μου Μιχαλάκης, σε κάποιο Halloween party της εταιρείας του Ιωαννίδη. Και ξέχασα να σου το πω αυτό, το πιο σημαντικό, η κυρία Άλμα έπαθε λατρεία με τον Ιωαννίδη, ναι. Τον συγχώρησε πίτς φιτίλι και ισχυρίζει ότι δεν φταίει αυτός. Ναι, ναι, ξέρω εγώ, τι να σου πω. Έτσι λέει η ίδια. Καλά, πάμε στη φωτογραφία. Πού έβρεθηκε? Έψαξε, λέει, στα μπαούλα ξαφνικά. Αν είναι δυνατόν τώρα. Σημασία έχει ότι κάποιος πρέπει να την έστειλε χθες το βράδυ. Δεν ξέρω όμως ούτε το λόγο, ούτε ποια ιστορία κρύβεται πίσω από τη φωτογραφία. Θέλω να το ψάξεις, Χρήστο. Ο Αρλεκίνος δίπλα τους, ποιος είναι? Έλα μου, ντε. Εντάξει, τους άλλους τους ξέρουμε. Αυτός, από ό,τι είπε η πεθερά μου, είναι κάποιος υπάλληλος του Ιωαννίδη που ήθελε να βγει φωτογραφία με το βασιλικό ζεύγος. Όχι. Να μιλήσω με την κυρία Άλμα, δηλαδή? Όχι. Δεν ξέρω τι πήραμε τη φωτογραφία. Ναι, άσε που λείπει τώρα. Μη μας καρφώσεις. Καλά. Να δω τι να κάνω. Ευχαριστώ, Κώστα. Έλα, γεια. Αγάπη μου, να πρέπει να φύγω. Να τα πούμε μετά, εντάξει? Ακούεις? Αγαπώ σε. Είναι τα ενέρα του τώρα, ενάρτη. Μελίνα μου, ο Γιώργος. Πώς θα πάει με τα άψη του? Sorry, αγάπη μου, δεν ξέρω, ήταν κατά λάθος. Πάρα πολύ καλά, παιδιά. Αλλά έχουμε πρόβλημα με τη ρευστότητα. Τρώει ποτέ έτοιμα όμως. Ναι. Ναι, είπε μου όμως ότι κάθε χρόνο έτσι μήνα συμβαίνει τούτο. Έχει να κάνει με τις παραλαβές και τις απογραφές, έτσι όπου το κατάλαβα. Μάλιστα. Ναι. Θέλω να πω μια ταλέτα, θέλει καμιά να έρθει μαζί μου. Όχι, εμείς πήγαμε λίγο πριν έρθεις, ρε. Πότε πήγετε? Α, ναι, πήγασαι πριν έρθεις, πήγαν... Αγάπη μου, sorry, δεν ξέρω να που συμβαίνει με το σωρί σήμερα, φέρει και καταλάβεις. Μαρία, έλεος, θα το κοιτάξει με τα τρακλιστικά σου να ρίξει σκοτώσεις στο τέλος. Πάνω σε έναν νευρολόγο, Μαρία μου, έχω έναν καλό φίλο μου στο... Έλεος, α. Εντάξει ρε, μωρό μου, ξέρεις με αφού. Κάμουν υπερπροσπάθεια. Έλα ρε Χριστέη. Ρε, βάρμε ανοιχτή να κρόαση. Εντάξει. Πού είσαστε? Ακολουθούμε τον Πάμπο. Καλά, έστειλα σας μια φωτογραφία, είδατε τι? Ματσίνη με την άρμα, ένα γέρον και μια μάσκα. Ναι ρε, με την κυρία Άλμα, τον Μακαρίτη, τον άντρα της και έναν Αρλεκίνο. Το ίδιο που λαλού. Ρε, η Άλμα έλαβε την φωτογραφία κάτω από πηγόψτες συνθήκες. Και πέρσι όταν είχα αναπηγάγει την φύγη στο ξενοδοχείο στο βουνό τα Χριστούγεννα, είδα έναν παρόμοιο Αρλεκίνο με τούτο. Μα πόσες βόλες όλα να παγαγούντουν τη Βίκη? Ρε βρίξε ρε. Αφεντικό θυμούμαι που μου το έλεγες, αλλά αν πας είναι τυχαίο. Ρε, δεν ξέρω αν είναι τυχαίο. Αλλά ο Μελίτσο Πάμπος μιλούσε συνέχεια για έναν Αρλεκίνο. Που την άλλη την Άλμαν δεν μπορώ να πιάσω τηλέφωνο να ρωτήσω γιατί δεν ξέρω ότι έχουμε την φωτογραφία. Οπότε πιάσ' το μελί. Έτσι να κάνω. Ρε, με τον νου σας εσείς, να μιλήσουμε. Ναι. Μα κυκλοφορούν φήμες ότι ήρθε μια καλή κοπέλα σπίτι μας. Μιλά μέσα στα βρούνα. Αγάπη μου, καλώς όρισες. Καταφέραμε τα, ναι. Μα τι κάνεις να μασάζεις τα πράγματα μόνη σου, έγκυος κορούδα. Καλά, δεν θα σάσω τίποτε να σάσω 5 ρούχα. Άντε, να τα σάσω εγώ είπα σου. Πρόγευμα, έφαες? Σε λίγο Σταυρούλα, μα να κατεβώ, θέλω πρώτα να σε γυρίσω. Ο Χρήστος ευχέ. Ναι, επειδή τώρα στη δουλειά. Κάποια πράγματα δεν θα αλλάξουν ποτέ, α. Μεν το πεις. Τι εννοείς? Προχτές, ας πούμε, ήρθε την ώρα του βραδινού. Ο Χρήστος. Ο Χρήστος, μάλιστα. Αφού ήταν το γιορτή ούτε αργία. Έτσι είπα κι εγώ. Εγώ πιστεύω ότι αρχίζει και μαζεύκεται σιγά σιγά να θέτει πράγματα σε άλλους και πιστεύω ότι ο κύριος λόγος εν τούτον το πουρέκιντα μέσα. Μια μου Σταυρούλα μου, ήθελα να το πω γιατί όσες φορές το είπα διαψεύστηκα, αλλά νομίζω άρχισαν να αλλάσουν τα πράγματα. Και εγώ έτσι νομίζω. Πού πάεις? Πάω να φέρω καπνιστήρι να σε καπνίσω και εσένα και το μωρό και το δωμάτιο νουλό. Εντάξει. Πού έμπου μας παίρνει τώρα ρε κουμπάρε, αν έχει το θείο του εζάλι εμάς. Ρε, αν πάει και καταλάβει πως τον παρακολουθούμε και παίρνει με σούντες γειτονιές να μας συγχύσει. Κι ό,τι να καταλάβει ρε, σου ο Πάμπος, ο Χάφτας ρε. Θα είναι καλά που λάλλεις.
να καταλάβει ότι τον παρακολουθούμε. Κύριε Λέισο, ρε, μα νόμιζε ότι ενούλοι αστυνομικοί ήταν σαν εμά, ρε. Τούτο να μου πεις. Μας ευκεί τίποτε. Ωραία, πούρα. Γίνεται ρε 50 χιλιόμετρα. Ω, εντάξει. Είναι κατοικημένη περιοχή. Θα βρεθεί κανένας τηλέφωνο να μας γράψει τώρα. Να μας την αστράψει. Ναι, και πώς θα τα πόρτα να σβήσουμε. Κόρη, πού μας παίρνει μέσα στα δέντρα, μέσα στα δάση του κόρνου τούτος, αν έχεις το Θεό σου. Κόρη μου, είναι καταλάβες, όπως τον ακολουθούμε εμείς, έτσι ακολουθεί και τούτος κάποιον άλλο. Inception. Ουφ, ανυπομονώ. Έχει πολύ καιρό να κάνουμε παρακολούθηση. Δεν έχει πολύ καιρό, κόρη μου. Τι, το 2020 να κάναμε. Και πώς αράντωσε ακόμα το 20. Να, γεια μου, που μας έφερε εδώ μέσα μες στα πύλα και μες στη λάσπη, καλέ μου. Όντως. Και εσύ εντύθηκες δούκισσα του Σάσεξ. Καλά, κόρη, χωρί άλλα να μην το δείξω. Δούκισσα του Σάσεξ που εντύθηκες, όξα δούκισσα του Άστα και Γύρασιξ. Αγγέλα μου, καλημέρα. Πεινάς? Καλημέρα, όχι, να πάω να κάνω έναν καφέ μόνο. Μα μόνο Ναι, μόνο, δεν έχω όρεξη. Εσύ που ήσου? στο δωμάτιο του Χρήστου. Ήρθε η Βίκη μας, εστράφηκε. Ναι, κάτι κατάλαβα. Γιατί σηκωστήκα πίσω να πάω να πιω νερό και άκουσα θορύβους. Θορύβους. Παράγια μου πεις μαλλώνα μπαλέ. Όχι ρε θεία, είναι μαλλώνα. Δεν μου κάμναν καλό. Είναι της ώρας, άντε. Γιατί λένε της. Άγγελε, με μου κρύβκες πράγματα. Εντάξει ρε θεία, νομίζω έκαναν το. Εντάξει, κάμνα. Αλήτη, με λάλεις έτσι πράγματα. Εσύ να με ρωτάς, άντε, πέ μου, πού είναι η Δαφνή? Πήγε για καφέ με τον Δημήτρη και τη Μαρία. Είπε μου, αν θέλεις να πάει και εσύ. Πού είναι? Δεν ξέρω σε ποιαν καφετέρια είναι πια. Πιάσε τηλέφωνο. Μιλώ για τη Δάφνη. Ναι. Είναι έξω στο δέντρά του. Μίλα του καλά, σε παρακαλώ. Αμά ρε παιδάκι μου και τόσο Γιώργος Τράσος, ενώ ξέρει ότι είμαστε δαμέ να έρθει δαμέ και εκείνος. Λοιπόν, εγώ δεν θα κάτσω να το ζήσω αυτό. Φεύγω. Πού να πάεις, να έρθω μαζί σου. Όχι, θα κάτσεις εδώ. Βρεις το Δημήτρη στο πιόλα με τον Ήγια με το Σίγμα. Ωραία, να έρθω εγώ μαζί σου. Γιατί, για να μείνει η Μαρία να τους δείρει και τους δύο στο τέλος. Τότε τι? Θα φύγω και θα πείτε μια καλή δικαιολογία στη Μελίνα. Εντάξει, δεν μπορώ να το ζήσω αυτό το πράγμα, ειλικρινά. Όχι να πάει σπίτι, ρε Δάφνη. Μεταξύ με λεωφορείο με ό,τι πάω, αρκεί να πάω. Αλλά στείλε μήνυμα μόλις φτάσεις, ναι. Εντάξει. Κύριε Λέισο, πού πάει? Σπίτι. Γιατί κάτι τώρα, κάτι έγινε με το μωρό, δεν κατάλαβα. Δημήτρη. Έπιε μαζί της στο αγαπημένο παιχνιδάκι της Χρυσάθης και κλαίει και οδύρεται το μωρό, έμπαιρνα καλά, εντζημάται, εμπίνει, εντρώει, τίποτε. Και πήγε σπίτι να του το πάρει. Μάλιστα. Έγινε την περασμένη εβδομάδα γι' αυτό. Το σύμπαν συνομωτεί υπέρ μας. Δεν μπορεί να μου συμβαίνει αυτό. Θέλεις να σε πάρω κάπου? Όχι, ευχαριστώ. Δάφνη, σε παρακαλώ, πάμε κάπου να μιλήσουμε σαν όριμοι άνθρωποι. Δεν γίνεται αυτό εκ των πραγμάτων, γιατί δεν βλέπω κανέναν όριμο άνθρωπο μπροστά μου. Δάφνη, σε παρακαλώ, είσαι φίλη με την κοπέλα μου. Είμαι κολλητός με τον άντρα σου. Εγώ σε κάποια φάση είναι να παντρευτώ με, δεν μπορώ να φύγω την κουβέντα έτσι. Δάφνη, σε παρακαλώ, πάμε κάπου να το κουβεντιάσουμε. Και, πραγματικά, ό,τι αποφασίσεις εγώ να το κάνω. Σε παρακαλώ, δεν μπορώ να φύγω την κουβέντα να ορείτε έτσι. Δεν μπορεί να αφήσει να αιωρείται αυτή η ιστορία. Σε παρακαλώ, να χαρίζεψες ένα κλείζα μάτι, να είναι καταφέρα κοιμήθω. Ναι, κάτι μας είπε η Μελίνα. Δεν εννοώ το πράγμα. Και θέλω να ξέρεις πως αν είχα σκοπό να σε βιάσω, να το έκαμνα. Απλώς ώσπου ξέρω ότι ξέρει τα τούτα ούλα γίνει φάουσα η Μαρία, φοβούμαι ότι μπορεί να πάει να πει και να κάνει οτιδήποτε άλλο. Γι' αυτό σε παρακαλώ, πάμε κάπου να μιλήσουμε. Κάπου ήσυχα, όχι στο σπίτι σου. Κάπου που να μπορούμε να τσιριλίσουμε και να φωνάξουμε ένα στον άλλο για να λυθεί τούτη κουβέντα. Δάφνη, σε παρακαλώ, είσαι έξυπνη γυναίκα. Πάμε να κουβεντιάσουμε να τελειώνει μια και καλή του.
bad night. Yeah, you really got me now. You got me so I don't know what I'm doing. Oh yeah, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. You really got me. You really got me. You really got me. Don't ever set me free. I always wanna be by your side. Girl, you really got me now. You got me so. Λοιπόν, θα βάλουμε και δυο ακουστικά και ο ένας να πάει πίσω που είναι το θάμνο για μένα, δίπλα από τον Παμπών και θα επικοινωνούμε, είναι το επικοινωνία με τα ακουστικά, κατάλαβες. Κατάλαβα. Το θέμα είναι ποιος είναι να πάει πίσω από το θάμνο. Εσύ. Να βάλουμε πέτρα, ψαλίδι, μολύβι, χαρτί. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί, δεν έχει μολύβι. Μα πρέπει εσύ σας. Ναι, βρω. Να το κοιτάξεις. Λοιπόν. Κόρη, μα είναι το φίλο μου τον Μπάμπα που παρακολουθούν, γιατί? Να δούμε την πατάλο δουλειά έκαμε. Έτσι κι αλλιώς, φίλος σου είπες. Έχεις το όνομα φίλων εσύ. Και εσύ είσαι φίλη μου. Σκαρκά. Ου, άντε. Τι? Θα έρθει ο Γιώργος, κάτι του τύχε. Τι του έτυχε? Δεν ξέρω, πάμε να μιλήσουμε μετά. Μάλιστα. Μελινά. Λοιπόν, άκου, είσαι φίλη μου και εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι, εντάξει. Δεν να ρωτήσω τώρα, να κάτσε να Θέλω να ρωτήσω, είπα. Τι είπε μου? Είσαι ευτυχισμένη? Το Γιώργο. Ναι. Πολλά. Πολλά. Τι ωραία απάντηση. Μας κάλυψε πάρα πολλά η απάντηση σου. Όχι, εμένα δεν με κάλυψε. Μου αρέσει και ο τρόπος που φέρεται. Τι εννοείς? Νομίζω ότι κάποιος είναι. Και μου αρέσει και ούτε ο τρόπος που σου φέρεται εσένα. Πού πάμε? Κάπου που είναι να πιο ήσυχα, μην ανησυχείς. Πολύ ηρεμικά δεν είναι εδώ. Εντάξει, να είμαστε πιο εντάξει, να δούμε. Γιώργο, μετάνιωσα. Πήγαινε με στο σπίτι, σε παρακαλώ. Αρκείσες. Πήγαινε με στο σπίτι σου, είπα. Σταμάτησε να κατέβω. Γιώργο, μην αρχίσει αυτό το παραμύθι πάλι. Σταμάτα τώρα να κατέβω. Κάσε λάλος! Βασικά επέστρεψα. Πού? Σπίτι. Ήβρα μετά με τον Χρήστο. Δέχτηκες να πιάσει το 75% που τα ριάλια της ασφάλειας. Μα με ποια λογική! Αβρατινή. Αβρατινή τι ρε? Ο Πάμπος κατουρά του μωρού μου. Κατουρά του? Ναι. Όχι, Πάμπο μου. Μας τα πες τούτα. Ρε, τι έγινε ρε? Κατούρι μου κλεισμένος. Δεν καταλαβαίνω τι κάνεις, γιατί συλλεύκεις μόνο μου τη σχέση μου. Ή απλά δεν σκίσου να δημιουργείς προβλήματα. Μελινά. Έπεσες στα μάτια μου, εντάξει, έλεος. Κατέβα λάλο σου. Σε παρακαλώ, συγγνώμη. Πάμπο μου, ακού. Sorry, αλλά δεν μπορώ να έρθω κι που είπαμε να βρεθούμε. Γιατί δεν μπορεί να έρθεις? Ακού, επειδή δεν είσαι μόνος σου, sorry. Θέλει εμάς να πάμε. Μα πού? Στην Αθήνα. For 2 months. Κάση είπα σου. Σε παρακαλώ, άφησε με, Γιώργο, μην το κάνεις αυτό, σε παρακαλώ. Βοήθεια! Ή εδώ μου μπροστά μου, δεν μπορώ να το θεωρώ. Δημήτρη, έφυγες. Το χειμώγκολι μου το Δημήτρη. Δημήτρη, έλα. Τούτη είναι η Άλμα με τον Μακαρίν, τον Μιχαλάκη και τον Αρλεκίνο. Είναι η Στυλιανή, Παμπό. Πρόσεξε. Είναι η Στυλιανή. Καλημέρα. Καλώς την κορούα μου. Κυρία Άλμα, ακού, νομίζω παρακολουθούν μου.